Πάμε σήμερα να μάθουμε πώς χρησιμοποιούμε το σκληρό κερί σόγιας για να χυτεύσουμε κερί σε καλούπι. Το καλούπι που σήμερα επιλέξαμε μοιάζει με χριστουγεννιάτικη μπάλα. Για να δημιουργήσουμε λοιπόν εφέ χρυσώματος, θα αναποδογυρίσουμε το καλούπι μας, θα χρησιμοποιήσουμε φυτικό παραφινέλαιο και με χαρτί ή ένα πανάκι θα αλείψουμε ελαφρά το καλούπι. Αυτό θα βοηθήσει πρώτον να ξεκαλουπώσουμε πανεύκολα το κερί και δεύτερον να κολλήσουμε στα τυχώματα το χρήσωμα που θα κάνουμε με μεταλλική σκόνη πορπορίνης. Με ένα πινελάκι περνάμε ελαφρά τη σκόνη στις πτυχώσεις και γυρνάμε ξανά το καλούπι από τη σωστή του μεριά. Με τη βοήθεια βελόνας σακοράφας θα τρυπήσουμε το κέντρο του καλουπιού και θα περάσουμε το φυτίλι μας. Έχουμε λιώσει σκληρό κερί σόγιας και αφού κατέβει η θερμοκρασία στους 60 με 65 προσθέτουμε το άρωμα της επιλογής μας. Ζεσταίνουμε το καλούπι μας και χυτεύουμε. Στο κατάστημά μας chirokamoto.gr θα βρείτε μεγάλη ποικιλία σε όλα τα είδη κεριού. Καλούπια, αρώματα και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε για να κάνετε τα πρώτα σας βήματα. Εμείς εννοείται είμαστε πάντα εδώ για να λύσουμε κάθε σας απορία και να σας βοηθήσουμε με τεχνογνωσία και επαγγελματισμό. Μόλις στεγνώσει το κερί μου, το βγάζω από το καλούπι. Για να δώσω έντονο γυαλιστερό αποτέλεσμα, εδώ θα χρησιμοποιήσω βερνίκι κεριού. Χρησιμοποιώντας ένα καθαρό μπολάκι, περιχύνω το βερνίκι, κολλάω φύλλο χρυσού προαιρετικά αν θέλω και κάνω και ένα δεύτερο πέρασμα με βερνίκι. Αφήνω ξανά να στεγνώσει και έτοιμο. Ένα γυαλιστερό, υπέρλαμπρο και έρινο στολίδι. Μην ξεχνάτε να μας ακολουθήσετε για να βλέπετε τα βιντεάκια μας από το Chirokamoto. Be creative and have fun και καλή δημιουργία!